Όχι, κανείς δεν φαίνεται κανείς. Για να είδουμε άλλη μία φορά. Τίποτες. Αυτοί οι βρεμάτια μου χρειάζεται να έχουν το ποδόνι στο λαιμό τους, σαν τις κατσίκες. Το ίδιο μου κάνει όποιος θέλει ας έρθει. Αντώνη! Πού είναι η χουλιάρα? Ποτέ σου δεν κάνει σωστή δουλειά, πλάκα! Τι έκλειψε το κουδούνι? Το κουδούνι κύριε σε πέντα χτυπάει την ώρα, σαν καμπάνα της ελευθερικής, σε κατάλαβες? Και έχω μια πείνα. Βρε Αντώνη ακόμα με τη χουλιάρα! Τι θα πες αυτό τι κάνει? Μου φαίνεται πως σε τηγανίσω καμιά ώρα, γεράκερα. Πω πω, και κλείσασε και πάλι τα μπουρίγια. Δεν σας ανήκετε πως την ώρα παντρεύετε. Τι έχετε και γελάτε εσείς? Να η ώρα να μην γελάς. Και εμένα δεν πρέπει να γελάτε την ώρα που εγώ κενώνω τη σούπα. Μα Αντώνη σιωπή. Αντώνη! Ορίστε. Πήγαινε επίσης με όλους τους καθισμούς τραπέζι. Εκείνο που σου λέω. Τα παράπονά σου να τα κάνεις τα ναφέρ και να με αφήσεις εμένα ήσυχο, κατάλαβες? Δεν σκοπίζω τα θεάτρα, για να βάζει όταν σου κατέβει τις ματσουλάνες σου. Πέντε χάσω από μπροστά Έτσι μου. μου έρχεται. Τι σου έρχεται ρε? Δεν σου δώσω να μου τι μου έρχεται. Τρομάρα να σου έρθει τότε. Φαγωθείτε, δεν είναι παιδάκια, μα κοπιάστε πρώτα να φάτε. Λένε υπερβολάρες. Άι τρώγε τη σούπα και κρυώνει και πορκέρι. Τα σκαφιά. Θα σπουδές υπάλληλος. Σώπαινε το εσύ. Α, μου καλοκαθίσατε. Και τι καλά μας έχει σήμερα και Χρήστο. Σας έχω κυβαρλάκια, μαρκή κυβαρλάκια. Άντε να τρώμε γιατί έχουμε και δουλειές, Αντώνη! Πώς το δεν να πήγε πάλι αυτός, βρε Αντώνη! Δεν θα είπες αυτό της Μαρούλας. Καλά, σώπαινε. Τι σας πεις? Η πόρτα στο μάτι. Βρε σταμάτη, θα πας να γλιτώσουμε. Κακό χρονομάκι που σκένανε. Μπορείς αυτό έχω πει, τότε γεια μας και δεν μου λέτε τίποτα τσι. Πάει και ο κύριος ο Μαξιλάτης. Έλα τώρα, περιτρόμιασε. Αντώνη! Πήγαινε να μας φέρεις το φαγητό και να ετοιμάσεις και το τραπέζι. Μου ρε τζόγια μανέστρα, του προτείνω να λες τώρα. Γιώργη, έλα να μου το ζεστάνεις. Άντε ρε Γιώργη. Γιώργη. Ναι, Γιώργη. Γιώργη! Αμέσως. Άιντε, Νικόλα, τρέχα! Να πάρει ο διάλογος εκείνο που έκανε τα κομμούνια. Εκεί που τρως, σου έρχεται μια έξαφνα να ψάξει παιδί. Ας σου ρίξει και τώρα μια φορά. Μπορεί ο Νικόλας θα πάει πουθενά χωρίς να κοιτάξει τον καθρέφτη. Χρειάζεται ένα μου, άλλος έχει τα ούλα για άντρευτη και άλλος για σπέραμα. Άσκανε τώρα κι εσύ. Έλα, θα πέτει τη σειρά σου, κυρία Σκουιβά. Άφησε την αντιπάτη κούκλα. Αλήθεια και παλήθεια. Τι είσαι στην κύριε Κωνσταντίνη. Την ευχή μου να έχεις. Ποιος είναι το Σταμάτη? Αυτός αρχιτέκτονας. Πώς το λένε. Ο Βαρόπουλος. Ναι, αυτός μέσα χελώνα. Καλώς, θέλεις η κύριε σας. Γιατί έχεις Μαρούλα? Αν τόσο έχω μπούχα, φτάσουμε να σε βοηθήσω. Με τα χρηστά του είναι ακτυπημένος, Κωνσταντίνη. Μωρέ σου τον έχει κάνει αλυσίδα. Η αφεντιά σου πρέπει να και το πισαριό μια ματιά να μου βοηθήσεις. Το ξέρεις σήμερα πως θα ξεσκονίσουν τα πλοία, θα σιδερώσεις μόνη σου, γιατί εδώ ξεσκονίζει τις σοφίσες. Αμέ του λόγου σου, μήπως είχες να παστρέψεις τα υπόγεια και δεν σε είδαμε. Εγώ τα κρεβατιά και τους ηγείτρων μαζί και δεν ξέρω πώς θα πήγαινε στο πισταριό. Αμέ η ευκαιριά σου, κύριε Κοντέσσα, με το φτιαγάκι στο κεφάλι, που βρίσκεις να μην ξεπέσεις και δεν ήθελες να μου απλώσεις. Και τι είμαι εγώ για να σου απλώσω. Εγώ έχω τη δουλειά μου πάνω στην κυρία. Ναι, βλέπεις από τις πολλές δουλειές σου κόπηκαν τα χέρια. Δεν ξέρω τι κάνεις όλη την ημέρα. Ό,τι και να κάνω, εγώ τα χέρια μου δεν τα έχω ούτε για άπλο ούτε για πίξιμο. Και να μην σε νοιάζει εσένα. Με νοιάζει και με παρανοιάζει, γιατί δεν κάνεις τίποτε. Μη με σκοτίζεις. Ειρήνη μη. Κάντε σε ένα φας Μαρούλα και μη σκάζει την καρδιά. Αντώνη! Πότε θα φέρεις το φαγητό? Δεν έχουμε και σήμερα κύριε Μαρούλα. Τι έχεις και δεν τραγουδάς. Τι σε νοιάζει, σε νοιάζει τι. Άμα δεν με νοιάζει δεν θα ρωτούσα. Ναι, από εκείνους είσαι. Πιάσε το είμαι και λέει να στρώσουμε τη φανέλα, να σιδερώσουμε. Κάποιος σούμνας. Έλα Σοφίνα. Αδέ. Ζαβέτα, να χαρίσω την παπά, βοήθησέ με. Τι δεν μπορώ να σιδερώσω που το κεφάλι. Και καλά, πότε θα σε ρωτήσω να μου πεις. Πότε πια! Και τι με νοιάζει
πάντα. Τι? Στατή, είσαι έτοιμος. Πελέγου.